φεύγουμε τώρα, δραπετεύουμε. Γιατί φεύγουμε? Πάμε. Πρώτα, ναι. Γιώργο Μαρκόπουλο, λοιπόν. Καλαμάτα. Καλαμάτα, αγαπημένη μας Καλαμάτα. Θέλω να σας πω το εξής, όπως υποδεχόμαστε τον Γιώργο. Ναι. Στο δίλημμα Αθήνα ή Παρίσι, η απάντηση είναι προφανής. Ποια είναι η απάντηση? Δεν άκουσα. Αθήνα ή Παρίσι. Η απάντηση είναι προφανής. Ποια είναι η απάντηση? Αθήνα. Καλαμάτα. Λοιπόν, και στο Δημήτρη Παπαϊωάννου, φυσικά Καλαμάτα όπως είπαμε, και στο Δημήτρη Παπαϊωάννου που βρίσκεται στην υπέροχη Νάξο, και να στείλουμε και την αγάπη μας. Βεβαίως. Πανέμορφη. Νησί, έτσι. Νάτος. Ας μας πει ο Δημήτρης Παπαϊωάννου. Καλημέρα Μιλένα. Καλημέρα. Καλημέρα Γιώργο. Γεια σου Δημήτρη, σε έχουν δεμένο για να μην σε πάρει αέρας, Σε βλέπω ότι δυσκολεύεσαι. Έτσι, φυσάει αρκετά, είναι η αλήθεια. Σε έχει δέσει ο Μουτάς. Έχει σκεφτεί το Μελτέμι. Έχει σκεφτεί το Μελτέμι, το φυσάει 5-6 μποφόρ αυτή τη στιγμή. Αλλά είναι ωραία, είμαστε στην πανέμορφη Νάξο. Κοίτα θέα. Βλέπετε εδώ τη θέα, τρομερή θέα. Είμαστε στους μήλους εδώ, στους τρίποδες της Νάξου. Για τη γιορτή της πατάτας. Δεν υπάρχει πατάτα της Νάξου. Ιερή γιορτή. Η πατάτα δεν υπάρχει στην Νάξου. Εγώ την τιμώ τη συγκεκριμένη. Την αγάπη μας έχει στον κύριο Καπούνη. Έτσι, στον κύριο Καπούνη. Τι είπες? Την τιμώ. Βλέπετε και τον κύριο Καπούνη. Κοίτα πώς καθαρίζει οι πατάτες. Εσύ να βλέπεις που είσαι νέος, Δημήτρη. Εσύ μπορείς με αυτό να καθαρίσεις πατάτα ή με μαχαίρι καθαρίζεις? Να μαθαίνω. Ναι, εγώ καθαρίζω με αυτό, ναι. Εντάξει, σε κανένα 2 ώρο την καθαρίζω την πατάτα. Σε 2 ώρο όμως. Τη μία πατάτα. Δεν πάμε καλά. Άστο, θα την είχα φάει ομοί, Δημήτρη. Δεν γίνεται έτσι. Δηλαδή να περιμένει 2 ώρες. Γιατί είσαι εκεί που είσαι μετεωρολόγος και είσαι δίπλα στον κύριο Καπούνη και μέσα στην Άξο? Αυτό να μας πεις, για πες μας. Είμαστε εδώ γιατί είναι αφιερωμένη και η γιορτή της πατάτας στην κλιματική αλλαγή. Πώς επηρεάζει τώρα η κλιματική αλλαγή την πατάτα? Η πατάτα γενικά ευδοκιμεί στους 20 με 22 βαθμούς Κελσίου. Η θερμοκρασία του αέρα πρέπει να είναι 20 με 22 βαθμούς Κελσίου. Όταν είναι πάνω από τους 30 βαθμούς Κελσίου, τότε η παραγωγή της πατάτας είναι πολύ μειωμένη. Δηλαδή δεν βγάζει, η συγκομιδή είναι πολύ μικρότερη. Γι' αυτό και η κλιματική αλλαγή παίζει μεγάλο ρόλο. Και επειδή, όπως ξέρουμε, τα τελευταία χρόνια και τα επόμενα χρόνια η θερμοκρασία θα ανέβει και εδώ στις Κυκλάδες, μπορεί λιγότερο λόγω του μελτεμιού, αλλά θα ανέβει και εκεί. Σημαίνει ότι η συγκομιδή της πατάτας υπάρχει πιθανότητα να είναι πολύ λιγότερη τα επόμενα χρόνια. Και αυτό προβληματίζει εδώ και την περιοχή της Νάξου και τους αγροτικούς συνεταιρισμούς, και όλους μας προφανώς πρέπει να μας προβληματίζει αυτό το γεγονός. Ακόμη ένας λόγος. Ακόμη ένας λόγος, λοιπόν, γιατί είναι μοναδική πατάτα. Πάμε στο Γιώργο Μαρκόπουλο.